Το πρώτο γυμνάσιο Νέας Ιωνίας Μαγνησίας Πειραματικό σας προσκαλεί να παρακολουθήσετε μερικές στιγμές από τη σχολική μας ζωή. Κάναμε αναρρίχηση, παίξαμε πινκ-πονγκ, μάθαμε για το οριοτήρινγκ και κάναμε ιστιοπλοεία. Τέλος, θα περιέγραφα όλες τις δράσεις του ομίλου ως μια μοναδική ευκαιρία για εμάς τους μαθητές να συνδεθούν, να δημιουργήσουν αναμνήσεις και να ανακαλύψουν νέα πράγματα μαζί. Είναι φανταστικός. Κάθε φορά μαθαίνω άπειρα καινούργια πράγματα με συναρπαστικό τρόπο που δεν ήξερα καν ότι υπήρχαν. Εξερευνούμε το διάστημα, μελετάμε τα μυστήρια του σύμπαντος και τους αστέρες. Ανακαλύπτουμε όμορφα φυσικά τοπία, ερχόμαστε σε επαφή με τη φύση, εξερευνούμε το ανάγλυφο του κάθε τόπου. Στην δημιουργική γραφή γράφαμε ποίηματα και ιστορίες με δημιουργικό τρόπο, τροποποιώντας τα παιδικά μυθιστορήματα και δίνοντάς τα διαφορετικό αστείο περιεχόμενο. Γράφουμε, περνάμε καλά, κάνουμε πλάκες και συνεργαζόμαστε, δουλεύουμε και εκδίδουμε εφημερίδα. Φέτος ταξιδέψαμε στο μαγικό κόσμο του σπουδαίου Έλληνα λαϊκού ζωγράφου Θεόφιλου Χατζημιχαήλ. Στην περιδιάβασή μας αυτή, στον όμορφο κόσμο του Θεόφιλου, κατανοήσαμε την αξία των έργων του μέσα από τη διδακτική πράξη, την τοπική ιστορία και τη λαϊκή παράδοση. Ανακαλύπτουμε τον εαυτό μας, εκφραζόμαστε με το σώμα μας, γελάμε, οργανώνουμε παραστάσεις, τολμάμε να εκτεθούμε στο κοινό. Η τέχνη της φωνής. Καλλιεργούμε τη φωνή μας και εξασκούμαστε στη διαφραγματική αναπνοή. Συμμετάσχουμε σε δράσεις και φεστιβάλ. Έχουμε γίνει μια ομάδα και νοιαζόμαστε για αυτή. Εστίαση στην υπολογιστική σκέψη. Χρήση του Scratch. Πρακτική εφαρμογή. Ενίσχυση της δημιουργικότητας. Συμμετοχή σε πανελλήνια και διεθνή μαθητικά συνέδρια και δίκτυα. Επισκέψεις σε βιβλιοθήκες, μουσεία και άλλους πολιτιστικούς χώρους. Προώθηση της τοπικής ιστορίας και πολιτισμού. Με το μικροελεγκτή Arduino πειραματιζόμαστε με κυκλώματα, με λαμπάκια LED, με αισθητήρες. Μου αρέσει γιατί κάθε μέρα ανακαλύπτουμε νέα πράγματα. Στο δεύτερο άμυνο ρομποτικής χτίζουμε και προγραμματίζουμε το ρομπότ LEGO EV3. Φανταστική εμπειρία η συμμετοχή της ομάδας στο διαγωνισμό LEGO FLL στη Θεσσαλονίκη με συνδυασμό ρομπότ Arduino και EV3. Ασκούμαστε με νέες κινήσεις που μαθαίνουμε παίζοντας με τους συμμαθητές μας ή και με παιδιά από άλλα σχολεία. Παίξαμε σκάκι και γνωριστήκαμε με τους μαθητές του Πειραματικού Γυμνασίου Λάρισσας. Το παιχνίδι αυτό είναι γνωστό για το πόσο ευεργετικό είναι προς το μυαλό. Αυτό γιατί ψάχνοντας για επιθετικές τεχνικές και δημιουργώντας στρατηγικές, οι πιθανότητες νίκης είναι πιο πολλές. Μελέτη ολοκληρωμένων έργων Ελλήνων και ξένων δημιουργών. Συζήτηση πάνω σε θέματα που μας αγγίζουν. Ελεύθερη έκφραση με ποικίλους τρόπους. Πώς λειτουργούν οι διάφορες εφευρέσεις. Κατασκευή εφευρέσεων. Γνωριμία με τους νόμους της φυσικής. Ενέργεια και μορφές της. Πώς λειτουργούν οι φωτογραφικές μηχανές. Πώς πρέπει να τις ρυθμίσουμε. Στερεοσκοπική απεικόνηση. Κινούμενη εικόνα. Κινηματογράφος. Δημιουργούμε βιντεοϊστορίες που αφηγούνται παραμύθια, ιστορίες από τους παππούδες μας ή μιλούμε για θέματα που μας απασχολούν από την καθημερινότητα, όπως η κλιματική αλλαγή. Διακρατική εξαποστάσεως συνεργασία σχολείων από διάφορες χώρες της Ευρώπης. Διαθεματική προσέγγιση των μαθηματικών με νέες μεθόδους και μορφές εργασίας. Δημιουργία αντιγράφου της Πυρσίας ή αλλιώς φυκτορίες για το μάθημα της πληροφορικής στην κωδικοποίηση. Εργαστήρι ιστορίας. Μαθαίνω την ιστορία της Μαγνησίας παίζοντας. Ένα παιχνίδι με κάρτες, σε 3 γλώσσες και με χρήση ταυπίεψη. Γνωριμία με τους ήρωες του Οδυσσιακού μύθου. Ερμηνεία του ήθους και των κινήτρων της συμπεριφοράς και της δράσης τους, όπως αυτά προδιαγράφονται μέσα από την ετυμολογία των ονομάτων τους. Επαλήθευση μέσα από το κείμενο των γνωρισμάτων τους. Διαχρονική επίδραση της Οδύσσειας στην τέχνη. Σχολικός επαγγελματικός προσανατολισμός. Επίσκεψη στα πειραματικά επαγγελματικά λύκεια Τρικάλων και Βελεστίνου.
άσκηση σε δεξιότητες παρατήρησης των υπαρχόντων επαγγελμάτων στο πεδίο και σύνδεση της επιλογής σπουδών με τις συνθήκες της αγοράς εργασίας. Δράση εικαστικών και συνδιδασκαλία με ομάδα φοιτητών από το Τμήμα Πολιτισμού, Δημιουργικών Μέσων και Βιομηχανιών του Πανεπιστημίου Θεσσαλίας. Παρουσίαση της ζωής και του έργου του Έλληνα λαϊκού ζωγράφου Θεόφιλου Χατζημιχαήλ. Μέσω της αμυγδαλιάς συμβολίζω την αγάπη, την ελπίδα, όπως και τον εργομό της άνοιξης. Τη ζωγράφισα έτσι ώστε να φαίνεται σαν να ξεπροβάλλει μέσα από το κεφάλι ενός κοριτσιού, σαν να είναι τα μαλλιά του. Το πράσινο χρώμα στην μπλούζα και στα μεγάλα πράσινα μάτια του δηλώνουν το χρώμα της φύσης, της ζωής και της ψυχικής χαλάρωσης. Βελτίωση των κοινωνικών και των συναισθηματικών δεξιοτήτων των μαθητών. Ανάπτυξη θετικής αυτοεικόνας, σεβασμού προς τους άλλους και θετικής διάθεσης για την ίδια τη μάθηση. Μέσα από αυτό το ταξίδι στην Κωνσταντινούπολη, αρχικά συνεργαστήκαμε ως σχολείο για να προετοιμάσουμε υλικό για το συνέδριο. Κατά την επίσκεψή μας στη ζωγράφια σχολή, είδαμε έργα άλλων σχολείων και γνωρίσαμε το φυσικό περιβάλλον της πόλης. Ήταν μοναδική εμπειρία. Ζωγράφισα μερικά αστέρια που είναι όπως τον νυχτερινό ουρανό, που είναι σχεδόν αμέτρητα αστέρια, όπως είναι και οι γλώσσες. Είμαι πολύ χαρούμενος που μπόρεσε και γνώρισε άτομα από άλλες χώρες και κρατάει ακόμα η παρέα μας. Μάλιστα το καλοκαίρι είχα πάει στη χώρα που ήταν, στη Σλοβενία, και περάσαμε πάρα πολύ ωραία και είμαι πολύ ευχαριστημένος για όλο αυτό η δράση που έγινε στο σχολείο μας.